Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Αυτή είναι μια σειρά βίντεο που ονομάζεται Ινδία, ένα μοσαϊκό αιώνων και αφορά ενδιαφέροντα στοιχεία και ιστορίες σχετικά με την Ινδία. Το σημερινό πρώτο βίντεο που εγκαινιάζει αυτή τη σειρά έχει να κάνει με έναν μύθο που μας έρχεται από την Ινδουιστική παράδοση και ο τίτλος που θα δείτε είναι ο μοναδικός που μπορούσα να σκεφτώ όταν αποφάσισα να γυρίσω αυτό το βίντεο. Πιστεύω ότι θα καταλάβετε γιατί και ίσως το νιώσετε και εσείς. Ας πάμε λοιπόν να δούμε μία μικρή ιστορία για τον μικρό σε ηλικία τότε σύμφωνα με την ιστορία μας Θεό Γκανέσα. Σε έναν μακρινό μυθικό κόσμο που χάνεται στο βάθος των αιώνων, κάπου στην τεράστια και αχανή Ινδία ζούσαν δύο αδέρφια, ο Γκανέσα και ο Καρτίκεя, γη του θεού Σίβα και της θεάς Παρβάτη. Μία μέρα, ο σοφός Νάραντα έφερε ένα ξεχωριστό δώρο, ένα θεϊκό καρπό που μπορούσε να χαρίσει την αθανασία. Όμως υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο καρπός αυτός δεν μπορούσε να μοιραστεί. Ποιος θα τον κέρδιζε? Οι γονείς τους αποφάσισαν να βάλουν μια δοκιμασία. Όποιος έκανε πρώτος το γύρο του σύμπαντος θα κέρδιζε και τον πολύτιμο καρπό. Ο Καρτίκεя, δυνατός και γρήγορος, ανέβηκε αμέσως στο περήφανο παγόνι του και πέταξε μακριά, διασχίζοντας βουνά, θάλασσες και ουρανούς. Ήταν σίγουρος ότι η νίκη ήταν δική του. Ο Γκανέσα όμως δεν βιαζόταν. Ήρεμος και σκεπτικός, στάθηκε για λίγο σιωπηλός. Αντί να ξεκινήσει έναν αγώνα ταχύτητας, κοίταξε τους γονείς του με αγάπη. Και τότε έκανε κάτι απρόσμενο. Άρχισε να περπατά γύρω τους παιδιά. Μία φορά, 2 φορές, 3 φορές και συνέχιζε. Όταν το ρώτησαν οι γονείς του τι κάνει, απάντησε απλά: «Για εμένα, εσείς είστε ολόκληρο το σύμπαν». Οι γονείς του χαμογέλασαν. Είχαν ήδη καταλάβει. Όταν ο Καρτίκεя επέστρεψε, κουρασμένος αλλά περήφανος για την προσπάθειά του, βρήκε τον αδερφό του νικητή. Ο καρπός δόθηκε στον Γκανέσα, όχι για την ταχύτητά του, αλλά για τη σοφία και την αγάπη του. Και έτσι, η ιστορία αυτή μας θυμίζει κάτι απλό αλλά βαθύ. Δεν είναι πάντα η δύναμη ή η ταχύτητα που μας οδηγεί στη νίκη, αλλά η σοφία, η κατανόηση και η καρδιά. Αυτόν το μύθο τον έχω ακούσει και με άλλες παραλλαγές, όπως ότι δεν ήταν ο γύρος του σύμπαντος, αλλά 3 φορές ο γύρος του πλανήτη και τα λοιπά, ή και ότι δεν ήταν μονάχα ο θεός Καρτίκεя, αλλά όλοι οι θεοί και θεές, ενώ αναδείχθηκε έτσι ανάμεσά τους ο θεός Γκανέσα και έτσι λατρευόταν έκτοτε πρώτος στις προσευχές και στα τελετουργικά, πριν από τις υπόλοιπες θεότητες του Ινδουισμού. Σε κάθε περίπτωση, όποιος και να ήταν ο πρωταρχικός μύθος, έχει νομίζω να μας πει πολλά πράγματα, απλά και όμορφα. Και όχι μόνο για τον Ινδικό πολιτισμό, τις αξίες του και τη θρησκεία του Ινδουισμού, αλλά για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Σε αυτό το μύθο, ο θεός Σίβα και η θεά Παρβάτη διδάσκουν στους γιους τους μαθήματα σχετικά με την οπτική και την εσωτερική σοφία. Σαν συμβολισμός, η ιστορία αυτή δείχνει ότι η ευφυΐα και η σωστή οπτική, ο νους υπερισχύει της δύναμης, νικούν την ομή ταχύτητα, ενώ παράλληλα τονίζει τη σημασία των γονιών στον Ινδουιστικό πολιτισμό, αλλά και ευρύτερα. Αυτή η ιστορία λέγεται συχνά στα παιδιά στην Ινδία για να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα, τη σοφία και το σεβασμό, όπως φαίνεται σε συλλογές Ινδουιστικών μύθων. Ελπίζω
να τη βρήκατε κι εσείς τόσο συγκινητική και ενδιαφέρουσα όπως τη βρήκα εγώ, να νιώσατε έστω και έτσι ότι πάντοτε υπάρχει ένα παιδί μέσα μας, να θυμάστε τους γονείς σας πάντα όσο είναι μαζί σας, αλλά και εάν ετοιμαζόμαστε και εμείς με τη σειρά μας κάποια στιγμή να γίνουμε γονείς, να γνωρίζουμε πόσο σημαντικοί θα είμαστε και εμείς για ένα παιδί. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου για αυτό το βίντεο, ελπίζω να είστε και στα επόμενα. Πάντοτε με τους ορίζοντες ανοιχτούς για να μαθαίνουμε μαζί και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλες και όλοι καλά.